Καλημέρα από ορεινή Αρκαδία. Σήμερα θα σας δείξω ένα κόκορα 100% ελληνικής φυλής, γεννημένο στα βουνά της Αρκαδίας από ντόπιους κλώσσες. Ο συγκεκριμένος είναι καλτσονάτος πιτσιλωτός. Καλτσονάτος δηλαδή έχει φτερά στα πόδια, αποτέλεσμα της φυσικής εξέλιξης του είδους λόγω των ακραίων καιρικών συνθηκών της περιοχής, ιδιαίτερα το χειμώνα. Πιτσιλωτός λόγω της συγκεκριμένης ιδιοχρωμίας της ράτσας αυτής. Επίσης παρατηρείται τις χρυσές λόιδες φτερά στην ουρά, τις οποίες χρησιμοποιεί ώστε κατά τη διάρκεια των χορευτικών του επιδείξεων να προσελκύει τα θηλυκά να ζευγαρώσουν μαζί του και να τα εντάξει στο κοπάδι του. Επίσης, σημαντικό ρόλο σε αυτό παίζει και ο έντονος χρωματισμός, δηλαδή να είναι κόκκινα τα λιράκια του και το λοφείο. Ο συγκεκριμένος κόκορας είναι 5 μηνών. Τον έχω μεγαλώσει από μικρό και είναι πάρα πολύ ήρεμος. Να θυμάσαι ότι παίζει σημαντικό ρόλο να υπάρχει μια αγαστή σχέση μεταξύ αφεντικού και κόκορα, γιατί κρατάει τις ισορροπίες στο κοτέτσι. Ο συγκεκριμένος προορίζεται για ένα κοπαδάκι με 10 κοτούλες. Ο καλός ο κόκορας φαίνεται από τη συχνότητα ζευγαρώματος κατά τη διάρκεια της ημέρας, από τα χορευτικά που κάνει ώστε να τις εντυπωσιάζει, από το κάλισμα στις κοτούλες του κατά τη διάρκεια του φαγητού, από το να μπαίνει μέσα στις φωλιές και να τις ενθαρρύνει να κάνουν περισσότερα αυγά και τέλος από το να τις βοηθάει να πέφτουν εύκολα κλώσσες.